Τα μάτια σου τα βλέπω δακρυσμένα. Εντάξει, να πούμε. Τι έχεις αγαπούλα μου και κλαις. Άνεργος είμαι και εντωμεταξύ. Τα μάτια σου τα βλέπω δακρυσμένα. Και εντάξει, δεν τρέχει και τίποτα. Τι έχεις αγαπούλα μου και κλαις. Τραβάω το κανάλι, δεν μπορούμε να βρούμε δουλειά. Όσα παίρνει ο άνεργος. Ο γνωστός άνεργος κολοχανιοθαμών Βαρδουλίξ γεμίζει τις ώρες σας με λίγο απ' όλα. Μουσικές που του χάρισε ο Μπομπ Ντίλαν, άρθρα που του αφιέρωσε ο Νόαμ Τσόμσκι, συνεντεύξεις που του πρότεινε ο Λάρι Κίνγκ, συνήθειες που απέκτησε από το Ζαμπούνι. Ό,τι θέλω εγώ κάνω. Κάθε Τρίτη και Πέμπτη στη 1 το μεσημέρι, στις ιντερνετικές ραδιοσυχνότητες του yafkanet.com. Τώρα αρχινάει η κρίση στη χώρα.